Πρώτα θα ξεκινήσουμε με τους τρεις εκατόχειρες: Βριάριο, Γη και Κότο. Όπως μας λέει ο Απολόδωρος στη θεογονία του, είναι τα πρώτα τέκνα της Γης και του ουρανού. Ο Ησίωδος από την άλλη τα παιδιά αυτά τα τοποθετεί μετά τη γέννηση των Τιτάνων. Και μάλλον πολύ πιθανό να μην έχει πέσει μέσα ως ο Απολόδωρος. Γιατί όπως θα δούμε, τα τρία αυτά παιδιά είναι τρεις από τις μεγαλύτερες επίρους που γνωρίζουμε ακόμα και σήμερα. Γι' αυτό και τους αποκαλούν παιδιά με ανυπέρβλητη δύναμη και μέγεθος. Φυσικά, από διάφορες απόψεις, υπάρχει μεγάλη περίπτωση οι εκατόχειρες να έχουν γεννηθεί παράλληλα ή μετά από κάποιους από τους Τιτάνες, όπως το Μέγα Ωκεανό για παράδειγμα. Αλλά προς το παρόν, σε αυτό το βίντεο τεκμηριώνουμε μόνο την ύπαρξη των τριών αυτών εκατόχειρων και ποιοι είναι αυτοί. Ο Βριάρεος, όπως αποκαλούνται από τους θεούς, ή Αιγαίων από τους ανθρώπους, σημαίνει ο ισχυρός, ο Ρωμαλαίος. Από το Βριαρός και από το Βριάο κάνω κάποιον δυνατό ή γίνομαι δυνατός. Και εδώ, από ό,τι βλέπουμε στο χάρτη, αναγνωρίζουμε το κεφάλι του, γιατί πολύ απλά είναι ο πιο Ρωμαλαίος από όλους και δεν κρύβει το πρόσωπό του. Εμφανίζεται ένα άψογα σχεδιασμένο κεφάλι σε τέτοιο βαθμό που ακόμα και ένα παιδάκι θα το διέκρινε. Αυτός ο Ρωμαλαίος και ισχυρός είναι ο Βριάρεος. Ο Γης είναι το κομμάτι ξηράς, τα χωράφια, τα λιβάδια. Είναι επίσης το ξύλο στο αλέτη στο οποίο προσαρμοζόταν, όπως θα δούμε αν υποθέσουμε πως η μία άκρη του ξύλου του είναι σε Ηράκλειες στήλες. Αλλά σημαίνει επίσης και πριμνήσιος, δηλαδή αυτός που είναι στην πρίμνη ενός πλοίου και προσδένεται από εκεί στην ξηρά. Και εδώ βλέπουμε το Γη, ο οποίος είναι ελαφρώς γερμένος, ασκαλισμένος επάνω σε πρίμνη προς τα κάτω, και από τον οποίο κρέμονται σαν σχοινιά τα νησιά, σαν να είναι δεμένος. Αυτός λοιπόν με το αλέτρι και το έφορο έδαφος σε πρίμνη πλοίου είναι ο Γης. Ο Κότος, ο οποίος βγαίνει από το Κόταβος ή Κοταβίζω, σημαίνει παίζω τον Κόταβο, ένα παιχνίδι πολύ δημοφιλές στην αρχαία Αθήνα, και το βραφείο του παιχνιδιού λεγόταν το Κοτάβιον. Αλλά το παιχνίδι παίζονταν με πολλούς και διάφορους τρόπους και έχει πολλές παραλλαγές από τόπο σε τόπο. Αυτός εδώ είναι ο Κότος, ο παιχνιδιάρης. Αυτοί λοιπόν είναι οι τρεις εκατόχειρες όσον αφορά τη γεωφυσική τους μορφή προσωποποιημένη. Επειδή η ιστορία όλων των θεών, ηρώων και τεράτων έχει χαραχτεί επάνω στη Γη, αν παράλληλα με τη γεωφυσική κατάσταση υπήρξαν και ως μυθολογικά τέρατα, δηλαδή κάποιο είδος πρωτόγονου ζώου στην πρώτη γενιά των ανθρώπων, δεν έχω βρει αρκετά γι' αυτό και ούτε το έχω διασταυρώσει ακόμα με κάποια από τα κείμενα που έχω διαβάσει ως τώρα. Αλλά σίγουρα, ως προς τη γεωφυσική τους θεοποίηση, είναι όπως τη λέγανε. Γιατί πάνω σε κάθε ήπειρο υπάρχουν όχι μόνο 50 κεφάλια και 100 χέρια όπως τους αποκαλούν, αλλά σίγουρα θα βρούμε πάρα πολλές μορφές καλυσμένες και χαραγμένες με την ιστορία του καθενός, έτσι ακριβώς όπως την καταγράφουν στη θεολογία τους οι αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς. Και φυσικά θα τα δείξουμε όλα αυτά και στα παρακάτω βίντεο καθώς προχωράει η έρευνα αυτή. Με τους εκατόχειρες συγκεκριμένα ασχολούνται κατά πολύ στην τέχνη και τη θρησκεία τους στο Θιβέτ. Μερικοί μπορεί να αναρωτηθούν γιατί αυτοί οι τρεις και όχι κάποιοι άλλοι ήπειροι. Γιατί πολύ απλά οι άλλοι τρεις είναι οι Κύκλοπες. Και όπως θα δούμε στα επόμενα βίντεο, είναι οι δημιουργοί του όπλου του Δία με τον κεραυνό και τη βροντί και θα το αποκαλύψουμε και αυτό. Όσον αφορά την Ανταρκτική και Αρκτική, θα τα δούμε και αυτά σε παρακάτω βίντεο.